Καλημέρα σας. Είμαστε οι Mars Rangers, μαθητές της Σίγμα Ταφ τάξης του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου Μεσολογγίου. Στον μακρινό Άρη, όπου το περιβάλλον είναι αφιλόξενο και η επιβίωση αποτελεί πρόκληση, η ομάδα μας σχεδίασε μια ολοκληρωμένη αποικία που στηρίζεται στην τεχνολογία και τη ρομποτική. Στόχος μας είναι να εξασφαλίσουμε την επιβίωση των αστροναυτών, αξιοποιώντας αυτοματοποιημένα ρομποτικά συστήματα για εξερεύνηση, συλλογή πόρων και καλλιέργεια τροφίμων. Με καινοτόμες λύσεις και πολλή φαντασία ετοιμαζόμαστε να κάνουμε το όνειρο της ζωής στον Άρη πραγματικότητα. Στη μακέτα μας δημιουργήσαμε μια διαστημική βάση όπου οι αστροναύτες ζουν και εργάζονται αντιμετωπίζοντας τις προκλήσεις του Άρη. Δίπλα στη βάση έχουμε κατασκευάσει ένα θερμοκήπιο το οποίο εξασφαλίζει την παραγωγή τροφής συμβάλλοντας στη βιωσιμότητα της αποικίας. Για την απαραίτητη ενέργεια έχουμε τοποθετήσει φωτοβολταϊκά πάνελ που αξιοποιούν το ηλιακό φως και παρέχουν ηλεκτρική ενέργεια σε όλη την εγκατάσταση. Η μακέτα μας είναι φτιαγμένη από μια ποικιλία υλικών. Χρησιμοποιήσαμε παιχνίδια από το σπίτι μας, ανακυκλώσιμα υλικά για τις κατασκευές και Lego We Do για την ενσωμάτωση ρομποτικών συστημάτων. Με φαντασία και δημιουργικότητα καταφέραμε να δώσουμε ζωή στο όραμά μας για μια λειτουργική αποικία στον Άρη. Το πρώτο μας ρομπότ όχημα είναι το εξερευνητικό όχημα Mars Rover και μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα τον Άρη, ανιχνεύοντας πετρώματα και στέλνοντας δεδομένα στη βάση. Είναι σχεδιασμένο για να μετακινείται στην επιφάνεια του Άρη και να αναζητά πετρώματα. Μόλις εντοπίσει κάποιο, σταματά να ενημερώνει τη διαστημική βάση, στέλνοντας αυτόματα και τις συντεταγμένες. Στο πρώτο hub συνδέουμε το φωτοβολταϊκό και τον δορυφόρο με τον υπολογιστή του Γιώργου. Ενώ στο δεύτερο hub συνδέουμε τον κινητήρα και τον αισθητήρα απόστασης με τον υπολογιστή της Νάγης. Το εξερευνητικό όχημα αρχίζει την αποστολή του για να βρει πετρώματα, είτε ξεκινώντας πατώντας το κουμπί Space, είτε με τον αισθητήρα ήχου του υπολογιστή της Νάγης. Ξεκίνα! Είμαι έτοιμος για εξερεύνηση. Η αποστολή μου ξεκινά τώρα. Κατευθύνομαι προς τον προκαθορισμένο τομέα ανίχνευσης. Βάση εδώ εξερευνητής. Έχω εντοπίσει ένα ασυνήθιστο πέτρωμα στις συντεταγμένες 1452 νη, 134 3 ε. Η σύσταση του παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, καθώς πιθανώς έχει γεωλογική σημασία που αξίζει περαιτέρω ανάλυσης. Ναι, σε λαμβάνουμε. Επιβεβαίωσε τη σύνθεση του πετρώματος. Περιέχει ενδιαφέροντα στοιχεία. Πώς σου φαίνεται? Αναλύοντας τώρα, εντοπίζω υψηλή περιεκτικότητα σε πυρηνικά ορυκτά και ίχνη υδρογονανθράκων. Πιθανότατα συνδέεται με παλαιότερη παρουσία νερού. Ίσως βρισκόμαστε μπροστά σε ένα σημαντικό γεωλογικό έβριμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν επιβεβαιωθεί η σύνδεση με το νερό, μπορεί να μας δώσει πολύτιμες πληροφορίες για το παρελθόν του Άρη. Πιστεύεις ότι το πέτρωμα είναι κατάλληλο για δειγματοληψία? Επιβεβαιώνω, το πέτρωμα είναι σταθερό και κατάλληλο για δειγματοληψία. Χρειάζεται αποστολή ειδικού οχήματος για τη μεταφορά. Λαμβάνουμε το αίτημα. Δρομολογούμε το όχημα συλλογής. Υπολογίζουμε την άφηξή του στην περιοχή στα λίγα λεπτά. Χρειάζεται να παραμείνω στο σημείο σε επιφυλακή. Το ειδικό όχημα θα είναι στο σημείο εντός λίγων λεπτών. Μπορείς να επιστρέψεις στη βάση σου. Πολύ καλή δουλειά, εξερευνητή. Μπράβο, τέλος της κοινωνίας. Το δεύτερο μας ρομπότ όχημα είναι το συλλεκτικό όχημα Mars Collector. Το όχημα αναλαμβάνει να συλλέγει και να μεταφέρει τα πετρώματα στη βάση για επιστημονική ανάλυση. Μόλις λάβει σήμα από το εξερευνητικό όχημα, ξεκινάει την αποστολή του. Διαθέτει ένα ανυψωτικό σύστημα το οποίο επιτρέπει την ασφαλή φόρτιση των πετρωμάτων από τους αστροναύτες. Το δεύτερο όχημα είναι το συλλεκτικό όχημα Mars Collector, που έχει ένα hub, είναι συνδεδεμένο με τον κινητήρα για να κινείται και έναν αισθητήρα κλίση για να ανεβοκατεβαίνει η επιφάνεια, να παίρνει τα πετρώματα και να τα πάει στη βάση. Είναι συνδεδεμένο με έναν κινητήρα. Το όχημα κινείται με το microbit, με τα δύο κουμπιά A και B και κινείται μπροστά και πίσω.
Είμαι έτοιμος να μεταβώ στις συντεταγμένες που μου ορίσατε για να παραλάβω ένα πέτρωμα. Αναμένω την τελική εντολή για να κινηθώ. Η ομάδα των αστροναυτών είναι στη θέση της. Μπορείς να ξεκινήσεις την αποστολή σου. Ξεκινώ την πορεία μου προς το σημείο ανέβρεσης του πετρώματος. Εκτιμόμενος χρόνος άφιξης 3 λεπτά. Έχω φτάσει στις συντεταγμένες 1452 134-3 ε. Περιμένω ο αστροναύτης να προχωρήσει στη διαδικασία δειγματοληψίας. Ελέγξτε πρώτα τη σταθερότητα του πετρώματος και επιβεβαιώστε ότι μπορείς να το μεταφέρεις με ασφάλεια. Εκτελείται έλεγχος. Η σύνθεση του πετρώματος είναι κατάλληλη για να αντέξει τη μεταφορά. Το δείγμα έχει ασφαλιστεί στον αποθηκευτικό μου θάλαμο. Επιβεβαιώνω επιτυχημένη συλλογή. Εξαιρετική δουλειά. Προχωρήστε με ασφάλεια στην επιστροφή. Προγραμματίζω διαδρομή επιστροφή στη βάση. Οι συνθήκες εδάφους είναι σταθερές, αλλά θα παρακολουθώ συνεχώς για τυχόν εμπόδια. Συγχαρητήρια στην ομάδα σας. Αναμένουμε την άφηξή σας. Καλή επιστροφή. Έχουμε ενσωματώσει μια αριανή τροχαλία κύλησης, Mars Pulley, που μας επιτρέπει να μεταφέρουμε τα πετρώματα που συλλέγουμε στη διαστημική μας βάση με ομαλό και ελεγχόμενο τρόπο. Στην κατασκευή μας έχουμε εγκαταστήσει ένα hub, όπου συνδέονται ένας κινητήρας που κινεί το σύστημα και ένας αισθητήρας απόστασης. Ο αισθητήρας απόστασης ενεργοποιεί το σήμα ότι είμαστε έτοιμοι, ξεκινώντας έτσι τη διαδικασία μεταφοράς του πετρώματος. Εδώ βάση είμαστε έτοιμοι να παραλάβουμε το πέτρωμα. Προχωρήστε στη μεταφορά. Η μεταφορά ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Όπως παρατηρείτε, έχουμε προσθέσει και ένα θερμοκήπιο στον Άρη, όπου επιδιώκουμε την καλή ανάπτυξη των φυτών. Έχουμε κατασκευάσει και ένα όχημα, ελεκτή Mars Agro Rover, που με τη βοήθεια του Microbit μετράει τη θερμοκρασία και την υγρασία. Έχουμε φτιάξει ένα όχημα που το λένε Mars Agro Rover και ένα θερμοκήπιο για να πάει να μετρήσει τη θερμοκρασία και την υγρασία. Στο όχημα αυτό έχουμε ένα hub στο οποίο έχουμε συνδέσει ένα κινητήρα για να κινείται, το Microbit για να μετρήσει τη θερμοκρασία και την υγρασία και τον αισθητήρα απόστασης για όταν φτάσει στο θερμοκήπιο να σταματήσει. Mars Agro Rover, εδώ βάση. Χρειαζόμαστε αναφορά των συνθήκων θερμοκηπίου. Ληπτικές βάση. Ενεργοποιώ συστήματα και προετοιμάζομαι για μετακίνηση. Έφτασα στο θερμοκήπιο. Ενεργοποιώ αισθητήρες εδάφους και αρχίζω τη λήψη δεδομένων. Σάρωση σε εξέλιξη. Τώρα συνδέουμε το κροκοδιλάκι για να μετρήσει την υγρασία και τη θερμοκρασία. Και τα δείχνει και στο Microbit και στην οθόνη. Ξεκινάω τη μέτρηση της θερμοκρασίας. Ξεκινάω τη μέτρηση της υγρασίας του θερμοκηπίου. Η θερμοκρασία είναι εντός φυσιολογικών ορίων. Η αγωγημότητα του εδάφους δηλώνει ότι το έδαφος είναι υγρό. Επιβεβαιώνει ότι το έδαφος είναι υγρό, δεν χρειάζεται φώτισμα. Τελικός έλεγχος ολοκληρωμένος. Επιστρέφω στη βάση. Τέλος μετάδοσης.
Εξαιρετική δουλειά, Μάρσο Άντρο Ρόβερ. Καλή επιστροφή.